Οργανισμού Υγείας Κάμελοτ. Φίλες και φίλοι, καλή σας μέρα. Για να εννοήσουμε το πόσο σημαντικό είναι το νερό γύρω από την υγεία μας, στη ζωή μας γενικότερα, θα δούμε κατευθείαν πως είμαστε πάνω από 70% νερό. Όλοι το γνωρίζουμε. Αλλά όμως σκεφτείτε, το αίμα μας είναι 92% νερό. 75% του εγκεφάλου επίσης είναι νερό. Σκεφτείτε επίσης ότι το 90% των πνευμόνων είναι επίσης νερό. Το 75% των μειών επίσης είναι νερό. Άρα καταλαβαίνετε το πόσο χρειαζόμαστε καθημερινά να πίνουμε νερό και τι ποσότητα. Διότι η απώλεια που έχουμε από πάνω μας, όπως έχουμε πει πολλές φορές, είναι πάνω από 2 λίτρα. Άρα χρειαζόμαστε τουλάχιστον τα 2 λίτρα να πιούμε νερό για να αντικαταστήσουμε αυτό το οποίο έχουμε απολέσει. Και βέβαια μερικοί μου λένε, εγώ πίνω μπύρα, ένα παράδειγμα, ή πίνω αναψυκτικά. Αντικαθιστώ το νερό το οποίο έχω χάσει? Τι λένε οι επιστήμονες? Το νερό, λέει, που βρίσκεται μέσα σε άλλα υγρά, σπάνια προσφέρει τονωτικά ωφέλη εισάξια με το νερό. Μία μπύρα, παραδείγματος χάρη, 600 γραμμαρίων ή ένα αναψυκτικό τύπου κόλλα που περιέχει καφεΐνη μπορεί πραγματικά να προκαλέσει μια καθαρή απώλεια νερού της τάξης των 300 γραμμαρίων. Δηλαδή, φίλες και φίλοι, εάν πάμε να πιούμε μια μπύρα 600 γραμμάρια, αντί να προσλάβει ο οργανισμός νερό, το προκαλεί η μπύρα απώλεια 300 γραμμαρίων, δηλαδή το 50% της ποσότητας που πίνουμε. Ή αν πιούμε μια τύπου κόλλα αναψυκτικό, όποιο και να είναι αυτό εδώ, που έχει καφεΐνη μέσα, όπως ξέρουμε, ή αν πιούμε 600 γραμμάρια, αντί να προσλάβει, επαναλαμβάνω, το υγρό από την κόλλα, προκαλεί και άλλη απώλεια 300 γραμμαρίων. Άρα καταλαβαίνετε ότι μία μπύρα γενικότερα ή η τύπου κόλλα αναψυκτικά προκαλούν αφυδάτωση του οργανισμού. Άρα μόνο το καθαρό υγιεινό νερό, φίλες και φίλοι, είναι αυτό το οποίο πραγματικά θα προσληφθεί γρήγορα από τον εαυτό μας, από τον οργανισμό μας, και βέβαια θα του δώσει ακριβώς την δύναμη αυτή που πρέπει για να τη χρησιμοποιήσει ως ηλεκτρική και μαγνητική ενέργεια. Διότι το νερό, όπως ξέρουμε, μετατρέπεται μέσα μας σε ηλεκτρική και μαγνητική ενέργεια. Το έχουμε πει επανειλημμένες φορές. Και βέβαια οι επιστήμονες φωνάζουν και λένε, η επαρκής ενυδάτωση με καθαρό υγιεινό νερό συντελεί στην διατήρηση της νεανικής ζωτικότητας και στην επιβράδυση της γύρανσης. Γι' αυτό πρέπει να το καταλάβουμε όλοι. Οι κυρίες, ένα παράδειγμα, τρέχουν στα καλλυντικά, ξοδεύουν περιουσίες, και εντούτοις όμως το μυστικό της νεανικότητας είναι σε αυτό ακριβώς το ποτήρι το νερό, το καθαρό, το υγιεινό. Πρέπει να πίνουμε όλοι μας ανεξαιρέτως τα 2 με 2,5-3 λίτρα την ημέρα νερό, εξαρτάται τι δουλειά κάνουμε. Άρα από μέσα μας ξεκινάει αυτό ακριβώς που θέλουμε όλοι να είμαστε νέοι. Από μέσα μας, το επαναλαμβάνω. Όσες κρέμες και αν ρίξει κάποια κυρία, εξωτερικά, εάν δεν πίνει αρκετό νερό και να είναι ενυδατωμένο το σώμα της, τότε δεν θα καταφέρει τίποτα, φίλες και φίλοι. Βλέπουμε ότι κανένα καλλιτικό δεν σταματάει την γύρανση. Ενώ το νερό, βλέπουμε αυτοί που πραγματικά πίνουν νερό, ότι ακριβώς αυτοί αισθάνονται και είναι πιο νέοι. Βέβαια, εάν κάποιος αισθάνεται και είναι πιο νέος, καταλαβαίνετε ότι είναι και πιο υγιής. Το τονίζω, είναι και πιο υγιής. Το είπαμε πάρα πολλές φορές και επαναλάβαμε εδώ τεράστια προβλήματα. Ένα παράδειγμα, όταν κάποιος, το σώμα του πλέον είναι αφυδατωμένο, ότι ξεκινάνε προβλήματα και προκαλεί, λέει, η αφυδάτωση, η χρόνια αφυδάτωση, άσθμα, αθρίτιδα, πέτρες στη χολή,
πέτρες στα νεφρά, ασθένειες που είναι καρδιακές και όχι μόνον, ημικρανίες, απώλεια μυϊκού ιστού και πεπτικές επιπλοκές και 1002 άλλα προβλήματα από τη μικρότερη μέχρι τη μεγαλύτερη ασθένεια. Άρα φίλες και φίλοι, η σημασία του νερού είναι πάρα πολύ μεγάλη. Όλοι το φωνάζουμε, αλλά πολλές φορές το ξεχνάμε. Το ξεχνάμε όταν το μυαλό μας πηγαίνει πάνω στις δουλειές ή οπουδήποτε αλλού. Πρέπει πρωταρχικά να έχουμε μπροστά μας, όπως σας έχω πει, ένα ποτήρι νερό. Ό,τι δουλειά και αν κάνουμε. Είναι το πρώτο πράγμα που πρέπει να σκεφτόμαστε. Πρέπει να σκεφτόμαστε την υγεία μας και πρέπει να κάνουμε πρόληψη. Πρόληψη σημαίνει ότι πρέπει να πίνω τουλάχιστον τα 2 με 3 λίτρα καθαρό, το τονίζω, φιλτραρισμένο νερό. Καθαρό φιλτραρισμένο. Διότι αν το πίνω μολυσμένο με ένα κοκτέιλ δηλητηρίων όπως είναι το νερό της βρύσης και το εμφιαλωμένο, τότε καταλαβαίνετε όλα τα προβλήματα πλέον θα χτυπάνε, υγείας εννοώ προβλήματα, θα χτυπάνε στην πόρτα μου. Γι' αυτό θέλω πραγματικά να τα αφήσω έξω. Πρέπει να ξεκινήσω από το πρωί και να πιω ένα ποτήρι νερό και να τελειώσω την ημέρα μου με ένα ποτήρι καθαρό υγιεινό νερό. Πρέπει επίσης να πίνω άλλα 8 ποτήρια κατά τη διάρκεια της ημέρας, εκεί στη δουλειά μου που θα είμαι ή στο σπίτι μου που θα είμαι. Πρέπει συνολικά τουλάχιστον να πίνω 8 με 10 ποτήρια μέσων όρων καθημερινώς. Φίλες και φίλοι, πολλές φορές έχουμε αρρωστήσει με ένα μικρό πρόβλημα, ένα παράδειγμα, με μια ίωση ή οτιδήποτε. Και όλοι οι γιατροί μας λένε πίνετε νερό, πίνετε νερό, καθαρό, υγιεινό. Αυτό ακριβώς φωνάζουν όλοι. Και όταν πάμε σε ένα διαιτολόγο ή σε ένα διατροφολόγο καλόν όμως, που πραγματικά να ξέρει την επιστήμη του, το πρώτο πράγμα που θα σας πει είναι πρέπει να πίνετε αρκετό νερό, 8 με 10 ποτήρια, για να αποβάλει ο οργανισμός όλες τις τοξίνες και όλα τα υποπροϊόντα τα οποία δημιουργούνται με την απώλεια, δηλαδή όταν το λίπο μας διαλύεται, δημιουργούνται διάφορα υποπροϊόντα. Αυτά πρέπει κατευθείαν να φύγουν από τον οργανισμό και για να φύγουν πρέπει να πίνουμε αρκετό νερό. Το βλέπουμε εξάλλου όταν δεν πίνουμε νερό αρκετό και πάμε στην τουαλέτα, τα ούρα είναι σκουρόχρωμα. Το βλέπουμε. Σκουρόχρωμα είναι. Εάν όμως πίνουμε αρκετό νερό, βλέπουμε ότι είναι τελείως ξανθά. Διότι έχουν αποβληθεί από μέσα μας οι τοξίνες, όλα αυτά τα δηλητήρια που συνεχώς ο οργανισμός δημιουργεί και βέβαια και με την τροφή και με το νερό παίρνουμε μέσα μας. Όμως ένα πράγμα δεν αποβάλλει ο οργανισμός, φίλες και φίλοι. Τα χημικά δηλητήρια τα οποία παίρνουμε μέσα μας, δηλαδή τα φυτοφάρμακα, ένα παράδειγμα, δεν τα αποβάλλει ο οργανισμός μας. Δεν αποβάλλει το χλώριο και τα υποπροϊόντα του οργανισμός. Άρα όταν πίνω ένα ποτήρι νερό πρέπει να είναι 100% καθαρό. Απειλαγμένο από αυτά τα χημικά δηλητήρια. Διότι διαφορετικά αυτά όταν το παίρνω μέσα μου με νερό ή με τροφή, τότε μένουν απάνω μας. Και ιδίως μένουν πάνω στο λίπος μας. Είναι η χαβούζα ακριβώς των δηλητηρίων αυτών εδώ. Γι' αυτό, φίλες και φίλοι, αξίζει στον καθένα μας ένα ποτήρι καθαρό υγιεινό νερό. Και εύκολα σήμερα μπορούμε να το έχουμε. Πιστεύω ότι η πολιτεία κάνει τα δυνατά να μας φέρνει τουλάχιστον, όπως στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι η ΕΙΔΑΠ, που είναι μια από τις καλύτερες εταιρείες, το τονίζω, να μας φέρνει 7 ημέρες την εβδομάδα, όλες τις μέρες, νερό σπίτι μας και 24 ώρες το 24ωρο. Εκείνο το νερό εμείς καλούμαστε να το καθαρίσουμε, φίλες και φίλοι. Ας μην περιμένουμε από κανένα. Δυστυχώς αυτό το νερό που με τεράστιες προσπάθειες πραγματικά η ΕΙΔΑΠ κάνει για να μας το φέρει σπίτι μας, δυστυχώς δεν μπορεί καμία εταιρεία και κανένα κράτος δεν είναι ικανόν να φέρει καθαρό υγιεινό νερό σπίτι μας. Και αυτόν το βλέπουμε εάν γυρίσουμε και δούμε, ας το δούμε λίγο, αν έχουμε την καλοσύνη να το φέρουμε λίγο μπροστά μας. Βλέπουμε εδώ
ένα παράδειγμα, ένα φίλτρο του Imperial Maximum, το έχουμε δείξει πολλές φορές, πως γίνεται όταν μετατραπεί, όταν μάλλον περάσει από μέσα κάποια ποσότητα νερού. Βλέπουμε πως μετατρέπεται. Όλα αυτά τα δηλητήρια, φίλες και φίλοι, ήταν μέσα στο νερό. Και αυτόν δεν φαινότανε. Το έχουμε δει και εξάλλου να το δούμε και εδώ. Ας έρθουμε λίγο εδώ, αν έχουμε την καλοσύνη. Βλέπουμε, αυτό είναι νερό της βρύσης. Το πήραμε και το φιλτράραμε. Και βγάλαμε, εάν δούμε εδώ, άλλα 5 ποτήρια. Ανοίξτε λίγο την κάμερά σας μόνο, λίγο ανοίξτε, ωραία. Βλέπουμε ότι δυστυχώς, φύγω την πιπεριά εδώ για να μην έχει αντανάκλαση, δεν έχει τίποτα διαφορετικό. Ούτε το φιλτραρισμένο και το αφιλτράριστο, οπτικά δεν βλέπουμε κάτι μέσα. Και εν τούτης όμως είδατε το πόσα δηλητήρια υπάρχουν, φίλες και φίλοι, πόσα δηλητήρια. Εάν έρθω όμως και βάλω ανιχνευτή χλωριού, ένα χημικό, το οποίο μόλις ενωθεί με το χλώριο αλλάζει το χρώμα, θα δούμε κατευθείαν ότι μόλις το έχω βάλει, για κοιτάξτε τι έχει γίνει. Να βάλω και στο δεύτερο, το οποίο είναι της βρύσης πάλι. Για κοιτάξτε, ενώ εάν πάω να συνεχίσω να βάλω και στα υπόλοιπα, βλέπετε ότι εδώ το νερό μου είναι πεντακάθαρο, αυτό το οποίο πρέπει να πίνει ο καθένας μας. Ενώ το νερό της βρύσης, το οποίο έχει και χλώριο μέσα, το βλέπουμε εδώ, αλλάζει το χρώμα. Το χλώριο βεβαίως είναι καρκινογόνο, είναι επικίνδυνο, δημιουργεί νεφροπάθειες, καρδιοπάθειες, την επάρα του ασθένεια όπως έχουμε πει, δημιουργεί δυστυχώς την αρτηριοσκλήρυνση και 1002 άλλα δημιουργεί, φίλες και φίλοι. 1002 άλλα δημιουργεί, όπως και τα φυτοφάρμακα και βαρέα μέταλλα κλπ. Βλέπουμε ακριβώς την περίπτωση αυτήν όμως ότι χρειαζόμαστε καθαρό υγιεινό νερό, φίλες και φίλοι. Να πλένουμε και τα τρόφιμά μας. Να πλένουμε και τα τρόφιμά μας. Δηλαδή, εάν έρθω εδώ και πάω να πλύνω αυτή την πιπεριά ή οτιδήποτε και αν είναι, κρέας ένα παράδειγμα, ψάρι, κοτόπουλα, βλέπουμε ότι μόλις πάει το χλωριωμένο νερό πάνω σε ένα τρόφιμο, ας πούμε το κρέας, δημιουργούνται οι τριχαλομεθάνες που τις παίρνουμε μέσα μας συσσωρευμένες, καρκινογόνες, επικίνδυνες, και το βλέπουμε και εδώ. Για δέστε κατευθείαν, μόλις πάω να βάλω αυτό το τρόφιμο μέσα, τι θα γίνει το νερό. Ήτανε πράσινο το χρώμα από το νερό. Για να δούμε λοιπόν τι θα γίνει εδώ. Για δέστε. Αυτό γίνεται, φίλες και φίλοι. Αυτό γίνεται ακριβώς. Δηλαδή τα δηλητήρια φεύγουν πλέον και είναι πάνω στο τρόφιμό μου. Εγώ πάω να φάω αυτό το τρόφιμο πιστεύοντας ότι έχω διώξει τα δηλητήρια, τα φυτοφάρμακα στη συγκεκριμένη περίπτωση, και ούτε τα φυτοφάρμακα έδιωξα, διότι δεν διασπώνται τα φυτοφάρμακα. Η αποστολή τους είναι τα φυτοφάρμακα να είναι πάνω στο τρόφιμο για να το προστατεύσουν από έντομα και από 1002 άλλα. Άρα είναι απάνω. Είναι πάνω στο δέντρο, εκεί μένουν και με τη βροχή. Δεν διασπώνται να φύγουν. Γι' αυτό βλέπουμε εδώ πρέπει να γνωρίζουμε 2-3 σημεία. Ότι πρέπει να πλένουμε και τα τρόφιμά μας με φιλτραρισμένο καθαρό υγιεινό νερό, με σύγχρονο τρόπο, όπως θα σας πούμε όταν μας τηλεφωνήσετε και θα σας δείξουμε και πρακτικά. Βέβαια, για να έχουμε τόση ποσότητα νερού, ασφαλώς χρειαζόμαστε και δυνατά συστήματα που σίγουρα 100% θα μας καθαρίσουν το νερό. Όχι με λόγια, αλλά στην πράξη. Και εμείς σήμερα θα δούμε ακριβώς ένα φιλμάκι που κάναμε πειράματα εδώ, προηγούμενες εκπομπές, να τα δούμε το τι ακριβώς κάνουν τα συστήματά μας. Πάμε λοιπόν να τα δούμε πόσο δυνατά είναι, φίλες και φίλοι. Και ακριβώς θέλω να δούμε πώς γίνεται η διαδικασία σε αυτό το πείραμα. Βλέπουμε εδώ ότι θα βάλω μια ποσότητα νερό. Δηλαδή, ας βάλουμε να το δούμε αυτό της βρύσης, τι νερό πίνεται καταρχήν. Αυτό είναι νερό της βρύσης, φίλες και φίλοι. Αυτό το νερό
εάν βάλω ανιχνευτή χλωρίου, για να το δούμε, τι νερό πίνεται, αυτό το νερό πίνεται, φίλες και φίλοι. Το βλέπουμε εδώ. Με μπόλικο χλώριο, δηλαδή ο ανιχνευτής χλωρίου όταν ενώνεται με το χλώριο, ενώ στην αρχή δεν έχουν και τα δύο κανένα χρώμα, βλέπουμε ότι δημιουργείται ένα χρώμα. Και αν ρίχνω νερό μέσα, θα δούμε ότι συνεχώς αλλάζει το χρώμα, διότι αλλάζει και η χημική σύσταση. Βλέπουμε λοιπόν αυτό το νερό. Αυτό το νερό λοιπόν είναι που πίνετε, φίλες και φίλοι. Θα προσπαθήσω να το περάσω λοιπόν, διότι αυτό θα κάνετε και στη σπίτι σας, από το Columbia 2+, το οποίο ποια είναι η διαδικασία. Βλέπουμε ότι εδώ μία αντλία, εσωτερική αντλία, τραβάει το νερό, περνάει από αυτό τον σωλήνα που σας βάλαμε να φαίνεται εδώ, για να το βλέπετε ζωντανά, περνάει εσωτερικά μέσα στο φίλτρο, εδώ όπως το βλέπουμε, περνάει εσωτερικά, φιλτράρεται και θα βγαίνει ακριβώς από αυτή τη βρυσούλα εδώ. Αφήστε μου το καλύτερα να το βλέπουμε όλο, αν έχετε την καλοσύνη, ζωντανό, να το βλέπω έτσι. Ωραία. Εάν εις περίπτωση τώρα έρθω και γυρίσω να βάλω, για να δούμε λοιπόν τι νερό παίρνω, φίλες και φίλοι. Θα τραβήξει, όπως βλέπετε, σιγά σιγά τραβάει μια ποσότητα και δέστε ακριβώς τι νερό έρχεται, φίλες και φίλοι, και παίρνω. Αυτό είναι το νερό το οποίο πρέπει οπωσδήποτε να πίνει κάποιος, φίλες και φίλοι. Στην υγεία σας λοιπόν. Όμως θα προσπαθήσουμε αυτή τη στιγμή, να γυρίσουμε, να βάλουμε μέσα διάφορα επικίνδυνα. Για δέστε τι θα βάλω μέσα τώρα. Έβαλα όλα αυτά που βλέπουμε εδώ, για να δούμε περισσότερο νερό να βάλουμε μέσα, για να το ξαναδείτε. Και βλέπουμε ότι το νερό αυτό εδώ, το οποίο είναι κατάμαυρο, και προκαλώ οποιονδήποτε άλλο να μου φέρει οποιονδήποτε φίλτρο, να το κάνουμε εδώ έτσι κι αλλιώς, αν φέρει και είναι σωστό το φίλτρο, θα το επαναλάβουμε και θα είναι σωστό. Να βάλω και άλλα χημικά μέσα, τα οποία φέρτε μου οποιονδήποτε εντομοκτόνο. Φέρτε μου οτιδήποτε δηλητήριο να ρίξουμε μέσα. Και εν συνεχεία να προσπαθήσουμε να το καθαρίσουμε, φίλες και φίλοι. Βάζω τα πιο ισχυρά δηλητήρια μέσα. Και εν τούτης θα το δούμε ότι το νερό μου θα καθαρίσει, φίλες και φίλοι. Το νερό μου θα καθαρίσει. Γυρνάμε αυτό το νερό, να το ανακατέψουμε καλά, και γυρνάμε τώρα να το βάλουμε μπρος το μηχάνημα, διότι χρειαζόμαστε, όπως είδατε, αντλία για να τραβήξει αυτό το νερό το οποίο έχω μπροστά μου, δηλαδή το νερό της λεκάνης αυτής εδώ, της δεξαμενής, περνάει από εδώ όπως βλέπετε, έρχεται μέσα και βγαίνει έξω κατευθείαν και βγαίνει με αυτόν τον τρόπο που βλέπουμε εδώ. Βεβαίως οι δυσκολίες όταν είναι ζωντανή εκπομπή, καταλαβαίνετε, είναι αρκετά μεγάλες. Το βλέπετε όμως αυτό το οποίο κάνω εδώ, φίλες και φίλοι. Και φέρτε μου όσον θέλετε νερό να καθαρίσω. Με τα ίδια φίλτρα κάναμε τα πειράματα εχθές, κάναμε προχθές, και βλέπουμε ακριβώς εδώ. Φέρτε μου οποιονδήποτε να επαναλάβουμε να βγάλει και να φιλτράρει τέτοιες μεγάλες ποσότητες. Όχι μισό ποτηράκι έτσι, τρίκ. Αυτό το πράγμα να κάνουμε, φίλες και φίλοι. Εάν πιστεύει κανείς ότι έχει τέτοιο είδος φίλτρο, και ας το σταματήσω εδώ, βγάζω το ρεύμα και βλέπουμε ακριβώς εδώ πόσα λίτρα νερό καθαρίσαμε, και αν θέλετε φέρτε να καθαρίσουμε κι άλλο. Αλλά λόγω χρόνου και λόγω του ότι κάνουμε αυτό το πείραμα ζωντανά, βλέπουμε, φίλες και φίλοι, ακριβώς το νερό. Δέστε ποια είναι η τεράστια διαφορά, η οποία έχει ακριβώς αυτό εδώ που βλέπουμε. Βεβαίως
τραβάει ακόμα λίγο από κάτω, διότι έχει το ρούφιξε και θα σταματήσει. Εάν έρθουμε φίλες και φίλοι να δούμε τώρα το Imperial Maximum, να το δούμε λίγο το Imperial Maximum, αν έχετε την καλοσύνη, το Imperial Maximum, να το δούμε ποιο είναι. Το βλέπουμε αυτή τη στιγμή εδώ. Αλλά πρωτού πάμε εδώ, ας δούμε το Aqua-V, που δεν θα κάνουμε πείραμα, έτσι κι αλλιώς αυτό το βλέπουμε συνέχεια. Πάμε εδώ αν έχετε την καλοσύνη λίγο, ελάτε λίγο εδώ, ελάτε λίγο. Βλέπουμε αυτό, είναι το Aqua-V φίλες και φίλοι. Και εδώ είναι ακριβώς με τον ίδιο τρόπο που δουλεύει, βάζουμε 4 λίτρα νερό μέσα. Τα 4 λίτρα εξατμίζονται, υγροποιούνται, περνάνε από το ειδικό φυσίγγι όπως έχουμε πει, ξαναεμπλουτίζονται με μεταλλικά άλατα και έτσι μπορώ να έχω αρκετό νερό κατά τη διάρκεια της ημέρας μου. Μετά είναι το Imperial Maximum. Το έχουμε δει, αλλά ας δούμε ποια είναι το εσωτερικό του, την τεχνολογία του, πρωτού πάμε και εδώ να κάνουμε το πείραμα. Βλέπουμε ακριβώς εδώ, φίλες και φίλοι, πως ήτανε στην αρχή το φίλτρο, πως έγινε μετά όταν περάσαν ορισμένα λίτρα νερό. Άρα καταλαβαίνετε, κανείς αφελής δεν μπορεί να ισχυριστεί ότι το νερό της βρύσης είναι ως έχει. Γιατί βλέπετε, και όλοι το καταλαβαίνετε, βάλετε λίγο βαμβάκι, ούτε καθαρό είναι, αλλά ούτε και υγιεινό. Πρέπει να φιλτράρει. Βεβαίως η πολιτεία κάνει τα αδύνατα δυνατά. Τουλάχιστον να μπορεί να μας φέρει νερό σπίτι μας. Αυτό είναι που θέλουμε φίλες και φίλοι. Και αυτό είναι πραγματικά το επίτευγμα της ΕΙΔΑΠ. Η ΕΙΔΑΠ είναι μια από τις καλύτερες εταιρείες. Μας φέρνει 12 μήνες το χρόνο νερό σπίτι μας, που μπορούμε να το φιλτράρουμε. Σκεφτείτε σε άλλα μέρη, δεν έχουν αυτή την πολυτέλεια. Και βλέπουμε ότι μπορεί να έχουμε μόνο 2 ημέρες νερό την εβδομάδα. Η ΕΙΔΑΠ τουλάχιστον έχει 7 μέρες την εβδομάδα. Τουλάχιστον μπορούμε εκείνο το νερό να το πάρουμε με ένα μικρό κόστος, μισό ευρώ περίπου την ημέρα, και να έχουμε όσο νερό θέλουμε. Εάν δούμε την τεχνολογία του Imperial, φίλες και φίλοι, από πού θα περάσει το νερό για να καθαριστεί και περνάει, βλέπουμε εξωτερικά εδώ ότι υπάρχουν 10 ειδικές φυσικές μεμβράνες, που οι πόροι τους είναι κατά πολύ μικρότεροι από 0,5 μάικρο. 0,5 μάικρο. Έτσι δεν περνάει κανένας παθογόνος μικροοργανισμός να περάσει δηλαδή από έξω προς τα μέσα. Εν συνεχεία υπάρχει ο ενεργός φαρμακευτικός άνθρακας ανώτερης ποιότητας, η πιο ακριβή ποιότητα που υπάρχει, και για να καταλάβετε υπάρχει άνθρακας συνθετικός, ο οποίος είναι μηδαμινής αξίας, υπάρχει άλλος άνθρακας που μπορεί η ίδια ποσότητα να κοστίζει 1 ευρώ και ακριβώς η ίδια ποσότητα σε αυτήν την ποιότητα να είναι 2.000 ευρώ, φίλες και φίλοι. Άρα καταλαβαίνετε ποια είναι η αξία του ενεργού φαρμακευτικού άνθρακα, που παράγεται μόνο σε ένα νησί της Χαβάης στην Αμερική για τα αμερικάνικα αποκλειστικά εργοστάσια μας. Και εν συνεχεία βλέπουμε στην καρδιά του συστήματος άλλες 2 ειδικές φυσικές μεμβράνες, που οι πόροι είναι 0,1 μάικρο. 0,1 μάικρο. Γι' αυτόν ακριβώς εκατομμύρια οικογένειες, φίλες και φίλοι, απολαμβάνουν καθαρό υγιεινό νερό από τα συστήματά μας σε όλα τα κράτη του κόσμου, διότι δεν είμαστε εχθές που φτιάξαμε ένα φίλτρο. 40 ολόκληρα χρόνια ασχολούμαστε με την πρόληψη και τη θεραπεία και ασχολούμαστε με τα συστήματα καθαρισμού του νερού. Και νομίζω ότι οι πελάτες μας είναι οι καλύτεροι πρεσβευτές μας, φίλες και φίλοι. Οι καλύτεροι πρεσβευτές μας. Ρωτήστε ένα πελάτη μας, εάν είναι έστω και ένας δυσαρεστημένος, εάν πει έστω και ένας ότι δεν έχει την τέλεια ποιότητα νερού. Φίλες και φίλοι, και εδώ θα προσπαθήσουμε ακριβώς τώρα να καθαρίσουμε το νερό πάλι με το Imperial Maximum Club Water System. Θα το δούμε βεβαίως, αλλά μου λέει κάποιος στο τηλέφωνο, καλά, τι γίνεται με τα εμφιαλωμένα νερά. Με τα εμφιαλωμένα νερά, φίλες και φίλοι, το έχουμε πει πολλές φορές. Θα το πούμε ακόμη μια φορά. Αυτό το νερό γράφει απάνω Αύγουστος του 2012. Σκεφτείτε πόσον καιρό είναι μέσα σε αυτό το νερό, διότι δεν γράφει ημερομηνία λήξη, που εμφιαλώθηκε. Δεν γράφει, γράφει ημερομηνία λήξης. Και σκεφτείτε, εάν το βάλω μέσα στο ψυγείο την ώρα που εμφιαλώνεται, να το πάρω και να το βάλω και να το πάρω σε μια εβδομάδα και το εξετάσω, θα δούμε ότι έχουν φύγει πλαστικοποιητές, το στυρένιο, τα φθαλικά,
και 1002 άλλα και ενωθήκανε με το νερό μου. Το νερό βεβαίως εκείνο, μην νομίζετε ότι διαφέρει από τη βρύση. Είναι ακριβώς το ίδιο νερό, φίλες και φίλοι. Το μόνο που δεν έχει είναι το χλώριο που δεν σας μυρίζει. Αλλά τα υπόλοιπα είναι μέσα, φίλες και φίλοι. Και να πω και κάτι άλλο. Σκεφτείτε αν μείνουν 6 μήνες αυτό το νερό, με αποτελέσματα εργαστηρίων, οι παθογόνοι μικροοργανισμοί είναι αμέτρητοι. Όταν λέω αμέτρητοι, αμέτρητοι. Άρα, είναι ορολογιακή βόμβα, φίλες και φίλοι. Είναι ορολογιακή βόμβα. Δεν είναι πρώτη φορά που αποσύρανε εκατομμύρια μπουκάλια από τα ράφια. Και να σας πω και κάτι άλλο. Και δεν είναι μόνο ότι είναι πλαστικό, αλλά και το γυάλινο να το πάρουμε αυτό το νερό και να το βάλουμε μέσα. Βάλτε εσείς ένα στάσιμο νερό και αφήστε το 5 μέρες. Θα δείτε το τι θα γίνει. Σκεφτείτε εδώ που μένει και 1 και 2 χρόνια το τι γίνεται. Γι' αυτό βλέπουμε ειζήματα από τους παθογόνους μικροοργανισμούς που έχουν δημιουργηθεί μέσα, αλλά και συνάμα βλέπουμε και ότι και από το γυαλί γίνεται οξύδωση. Από τον ήλιο, όταν μεταφέρεται με ανοιχτά φορτηγά όπως μεταφέρεται, και βλέπουμε ότι οι εξοδόσεις εκείνες από το γυαλί ενώνονται με το νερό μας. Άρα το νερό μου αυτό εδώ δεν μου παρέχει καμία ασφάλεια, φίλες και φίλοι. Ενώ εδώ, για δέστε ακριβώς τι ασφάλεια μας παρέχει. Θα δούμε ακριβώς εδώ, να βάλουμε και εδώ πέρα νερό, μια ποσότητα της βρύσης. Εάν γυρίσω, φίλες και φίλοι, και βάλω και εδώ ανιχνευτή χλωρίου, και θα σας δείξω μετά και εδώ πώς είναι η τεχνολογία. Για δέστε, φίλες και φίλοι, τι γίνεται. Να βάλω κι άλλο υγρό τέτοιο, μπόλικο, για να έχει μέσα, για να το δείτε καλά. Δέστε τι χρώμα έχει. Και βέβαια, αν το πάρω αυτό λίγο από μπροστά να μην φαίνεται, να το δούμε καλύτερα, διότι δυστυχώς, επειδή είμαστε ζωντανά, θέλω πραγματικά να σας δείξω και να το δείτε πώς περνάει το νερό, για να μην λέει κάποιος είναι τρίκο οτιδήποτε. Το νερό μου, φίλες και φίλοι, φεύγει, το τραβάει η αντλία εδώ, το βλέπουμε, το τραβάει η αντλία, δηλαδή φεύγει από αυτή εδώ τη δεξαμενή, το τραβάει η αντλία μου, περνάει από το λάστιχο αυτό εδώ, έρχεται, περνάει, μπαίνει εσωτερικά μέσα, όπως βλέπετε εδώ, και μετά θα μου βγει έξω και καθαρό και υγιεινό αυτό το νερό που βλέπουμε εδώ. Άρα, να το βάλουμε εδώ, και βεβαίως λυπάμαι που είναι λίγο πρόχειρα, αλλά επειδή είναι ζωντανό, καλό είναι να το δούμε. Έτσι κι αλλιώς, το νερό μου αυτό εδώ, να γυρίσω και να βάλω κι άλλα δηλητήρια μέσα. Να το δείτε ακόμα πιο ισχυρό. Είδαμε πως είναι της βρύσης, ερχόμαστε και βάζουμε λοιπόν και άλλο να γεμίσω ολόκληρη τη δεξαμενή μου. Να έρθω να βάλω και άλλα χημικά. Βάζω και άλλα χημικά. Ωραία. Το βλέπουμε. Να βάλω μέσα και επιπρόσθετο άλλο. Βλέπετε τι είναι. Δηλητήρια, και φέρτε μου ό,τι εντομοκτόνο θέλετε, φέρτε μου οτιδήποτε θέλετε να ρίξουμε μέσα, φίλες και φίλοι, και πάρτε νερό και εξετάστε το αν θέλετε. Και θα δείτε ακριβώς τα αποτελέσματα, ότι το νερό αυτό δεν παίζεται, φίλες και φίλοι. Γι' αυτόν δίνουμε 300.000 ευρώ, εάν βρεθεί ανώτερη ποιότητα νερού. Ας έρθουμε λοιπόν εδώ, να το δούμε ζωντανό. Και εδώ πλέον, ωραία λοιπόν, ας το βάλουμε μπρος. Και εδώ λειτουργεί. Για δέστε ακριβώς το τι γίνεται, φίλες και φίλοι. Δέστε το τι γίνεται. Ας πάρουμε μια ποσότητα λοιπόν, και άλλη να το δείτε και στο ποτήρι. Στην υγεία σας λοιπόν. Δέστε τι νερό, φίλες και φίλοι, και προκαλώ οποιονδήποτε. Δέστε το από κάτω που αδειάζει, φεύγει, καθαρίζεται και έρχεται εδώ. Για δέστε το πως γίνεται. Δέστε το ζωντανά, φίλες και φίλοι. Και προκαλώ ξανά πάλι οποιονδήποτε να έρθει, έστω κατά 1 χιλιοστό, να συγκριθεί με τα συστήματα της Camelot, φίλες και φίλοι.
Ας το σταματήσω εδώ γιατί ήδη θα μας γεμίσει, να μην μας τρέξει έξω. Είδατε φίλες και φίλοι ακριβώς ότι εδώ γεμίσαμε ολόκληρα δοχεία, ολόκληρες κανάτες με νερό. Δέστε πως ήταν το νερό μου, πως το μετέτρεψα το νερό μου φίλες και φίλοι. Πως το μετέτρεψα το νερό μου φίλες και φίλοι. Άρα αυτά είναι τα συστήματα της Camelot. Γι' αυτόν, χωρίς να κάνουμε τρίκ, ελάτε να το παρακολουθήσετε, ελάτε να το δοκιμάσετε. Το κάνουμε και στα γραφεία της εταιρείας. Ασφαλώς. Και βέβαια και μέσα στο σπίτι σας φίλες και φίλοι κάνουμε τόσα πειράματα. Γι' αυτό οποιονδήποτε φίλτρον θέλετε να πάρετε, δέστε τα όλα. Δέστε τα όλα. Καλέστε τους όλους να τους δείτε. Δέστε το τι κάνουν. Να σας δείξουν τα πιστοποιητικά τους, να σας δείξουν τα πάντα. Ελάτε λοιπόν την ίδια ώρα, φωνάχτε μας και εμάς να είμαστε παρόν. Ας έρθει οποιοσδήποτε. Και εγώ προκαλώ να περάσει ένα νερό από όλα τα φίλτρα της αγοράς, εν συνεχεία να το πάρουμε εμείς και να το πάρουμε ένα από τα συστήματά μας και να δούμε πάλι τη διαφορά, χημικός φίλες και φίλοι. Θα δείτε ακριβώς τι σημαίνει 0,1 μάικρον και 0,2 μάικρον. Φίλες και φίλοι, είδαμε ακριβώς τα δύο συστήματα της Camelot. Να δούμε τώρα και το Columbian D. Το Columbian D είναι αυτό εδώ που βλέπουμε. Μπορεί να καθαρίσει οποιοδήποτε νερό, το τονίζω οποιοδήποτε νερό, και είναι ιδανικό για περιοχές με εξασθενές χρώμιο. Και είναι ιδανικό, το τονίζω, για περιοχές για εξασθενές χρώμιο. Ένα παράδειγμα. Βάζω με 4 λίτρα νερό, εδώ που το βλέπουμε, το νερό αυτό εξατμίζεται, υγροποιείται, περνάει από αυτό το ειδικό φυσίγγιο, ξαναεμπλουτίζεται, με συγχωρείτε, ξαναεμπλουτίζεται με τα χρήσιμα μεταλλικά άλατα και στο τέλος έχουμε ακριβώς, όπως βλέπουμε εδώ, 4 λίτρα καθαρό υγιεινό νερό απειλαγμένο από οτιδήποτε. Το ίδιο ακριβώς γίνεται και με το Aqua-V. Είναι ακριβώς το ίδιο σύστημα. Όμως να δούμε και το Aqua-V 2+. Αυτό είναι το Aqua-V 2+, το οποίο μπορεί κάποιος να βάλει, εάν θέλει, 2 λευκά μέσα με ενεργό φαρμακευτικό άνθρακα εσωτερικά, αυτά εδώ που βλέπουμε. Το σύστημα εδώ θα το δώσουμε εντελώς δωρεάν για όσα χρόνια θέλει κάποιος να το έχει σπίτι του, δεν θα το πληρώσει, φτάνει να αλλάζει τα 2 εσωτερικά και θα πληρώσει μόνο 99 ευρώ. Εάν θέλει τώρα να είναι πιο ισχυρό το σύστημά του στο φιλτράρισμα, τότε θα δούμε ότι μπορεί να βάλει ένα λευκό και να βάλει και ένα άλλο σύνθετο φίλτρο, το οποίο έχει πολλά φυσικά υλικά σε ένα ακριβώς γράμμα, όπως το βλέπουμε εδώ σε μαύρη μορφή. Και θα πληρώσει μόνο 119 ευρώ. Εάν θέλει τώρα, μπορεί να βάλει 2 σύνθετα με τη μαύρη μορφή αυτήν εδώ που βλέπουμε και θα πληρώσει μόνο 149 ευρώ. Βεβαίως, μερικοί το μπερδεύουν με το Columbia. Άλλο σύστημα είναι αυτό εδώ το Aqua-V, άλλο είναι το Columbia 2+, φίλες και φίλοι, που είδαμε προηγουμένως. Το Columbia 2+, θα το δούμε και αυτό, ότι είναι μεγαλύτερο βεβαίως σύστημα, το είδατε, είναι διπλάσιο σύστημα και έχει εσωτερικά, να δούμε τα εσωτερικά, αυτά εδώ που βλέπουμε. Είναι αυτό το κεραμικό, το οποίο είναι με ενεργό φαρμακευτικό άνθρακα και θα δούμε ότι είναι 0,2 μάικρον, μετά είναι νανοτεχνολογίας με ενεργό φαρμακευτικό άνθρακα και βεβαίως είναι και το τρίτο, το σύνθετο, αυτό εδώ που βλέπουμε, που είναι ένα κράμα πολλών φυσικών υλικών. Εάν το δούμε κομμένο, και βλέπουμε εδώ όταν περάσουν ορισμένα λίτρα νερό, τι γίνεται φίλες και φίλοι. Να το δούμε όμως κομμένο. Κομμένο είναι ακριβώς εδώ που βλέπουμε το κεραμικό, το πως είναι 0,2 μάικρο το κεραμικό, περνώντας δηλαδή το νερό μου από εδώ, ήδη θα έχει κάνει ένα φιλτράρισμα από 0,2 μάικρον με βράνες, εν συνεχεία περνάει στο στερεό φαρμακευτικό άνθρακα ανώτερης ποιότητας, το βλέπουμε εδώ, το οποίο είναι στερεό
και είναι πάλι η πόρη του 0,2 μάικρο. Βγαίνει έξω το νερό μου καθαρό, αλλά όπως βλέπετε έχουμε βάλει και άλλο εμείς δεύτερο φίλτρο να ξαναφιλτραριστεί από 0,2 μάικρον νανοτεχνολογία σε ενεργό φαρμακευτικό άνθρακα, και μετά το νερό μου θα είναι και καθαρό και υγιεινό. Βεβαίως, αν θέλει κάποιος ακόμη να είναι πιο ισχυρό, περνάει από το πρώτο και μετά ξαναπερνάει με αυτή τη φορά μέσα, φιλτράρεται και βγαίνει έξω. Γι' αυτό λέμε ότι, φίλες και φίλοι, τηλεφωνήστε μας και αφήστε απλώς το όνομά σας. Θα δείτε όλα τα συστήματά μας. Αυτό το οποίο πραγματικά κάνει για τις δικές σας ανάγκες, αυτό ακριβώς πρέπει να πάρετε, φίλες και φίλοι. Γι' αυτό τηλεφωνήστε και αφήστε το όνομά σας απλώς. Θα δείτε ότι θα εξυπηρετηθείτε. Δεν έχει σημασία πόσα χρήματα έχετε. Σημασία έχει πραγματικά να καταλάβετε ότι κινδυνεύουμε όλοι μας εάν συνεχίσουμε να πίνουμε αυτό το νερό με όλα αυτά τα δηλητήρια τα οποία υπάρχουν μέσα. Γι' αυτό, επειδή η βάση της υγείας μας είναι το καθαρό υγιεινό νερό, πάμε να δούμε το Aqua V, να δούμε αυτό το μικρό φιλμάκι και θα επανέλθω και έχουμε αρκετά να πούμε. Πάμε λοιπόν να το δούμε. Γνωρίζετε ότι περίπου το 75% του σώματός μας αποτελείται από